folk art acrylic. Very important for this technique that you use folk art acrylic. It's the right paint for this job. Okay? Χρησιμοποιούμε ακριλικά χρώματα. Είναι σημαντικά για αυτή τη τεχνική. Because it will stay on the plate. It's not too thin. Δεν είναι πολύ αραιωμένα, γι' αυτό χρησιμοποιούμε και μια συγκεκριμένη εταιρεία που είναι για το one stroke πιο ιδανικά. Όχι ότι δεν μπορούμε να κάνουμε με όλα τα ακριλικά χρώματα, όμως η συγκεκριμένη εταιρεία έχει την ανάλογη πηχτικότητα για να μπορεί να δουλεύετε καλύτερα, διότι η τεχνική του one stroke είναι το γέμισμα του πινέλου με τα χρώματα και η κίνηση. Όποιος γεμίζει καλά το πινέλο του και κινήσει σωστά το πινέλο του, τη συγκεκριμένη τεχνική, γιατί είναι τεχνική που μαθαίνετε, μπορεί να ζωγραφίσει. Χωρίς νερό. Δεν θέλει καθόλου νερό. Όχι, όχι, βοηθάω. I'm using two colours on a sponge. It's damp with water. And so I just want some background. Background, ένα φόντο δηλαδή που να έχει σκιάσεις, να μην είναι ένα απλό χρώμα, εννοείται. The brush in water first. Always in water first. Πάντα το πινέλο πρέπει να το βρέχουμε, να μην είναι στεγνό. Just hold block dry. Απλά του παίρνουμε τα νερά. So I'm going to use two colours, brown and white. Πάντα χρειαζόμαστε δύο χρώματα. Αυτό είναι η επιτυχία, ο καλός διαχωρισμός των χρωμάτων στο one stroke και αυτή η παλέτα η συγκεκριμένη. Βοηθάει πάρα πολύ για να χωρίζει το πινέλο τα χρώματα, γιατί στα μαθήματα βλέπουμε ότι μπερδεύεται λίγο. Αυτό δηλαδή είναι το λίγο δύσκολο στο one stroke. Okay, let me just talk, before I do that, I just want to talk about this. Θα σας μιλήσω για αυτή την παλέτα. Anybody who paints, anybody can use this, not just one stroke. Μπορούμε να το χρησιμοποιούμε παντού και όχι μόνο στο one stroke. Medium in there. Το medium είναι το retarder που λέμε. Όσες κυρίες δεν έχετε κάνει decouplage δεν θα το ξέρετε καθόλου. Είναι ένα υγρό, ένα χημικό που βοηθάει να μην στεγνώνουν γρήγορα τα ακριλικά χρώματα. Το λέμε medium στο one stroke, retarder εμείς το λέμε και στο decouplage. Μπαίνει στο κέντρο της παλέτας. Your colours in there, colours are in here. You blend across the division and then blend in there. The best thing about this, apart from that, is sponge in the lid, in water, damp. Το ωραίο σε αυτή την παλέτα, το πολύ σημαντικό, είναι αυτός ο σπόγος, αυτό το σφουγγάρι, διότι το βρέχουμε και μπορούμε μετά να σκεπάσουμε. So when your paint is in here, the damp sponge is in there, and when you have to go shopping, μπορεί να θέλουμε να πάμε για ψώνια, να θέλουμε να πάμε μία βόλτα, να θέλουμε να πάμε εκδρομή. For how much time? 3... Yeah, so you snap the lid, and for 3 weeks. Για 3 εβδομάδες διατηρεί τα χρώματα. Really good. So this is worth buying basket. So I want to. The basket is going to be sitting there. So I'm just going to rough in. Θα κάνει ένα καλάθι, έτσι.
foot. So I'm going to add some leaves. No, it's all right. Αυτά είναι τα φύλλα του Unstroke, τα κλασικά φύλλα του Unstroke. Μας είναι στο πρώτο μάθημα. Τέλεια τα κάνουμε αυτά. When you practice this, and you just fall out your brush. Just fall out. Δεν βλέπετε. Μήπως θέλετε να μετακινηθείτε λίγο έτσι προς τα εκεί, σκαμπουδάκι, σκαμπουδάκι, κάπως. Έτσι καλλιώς δεν αποκτηθείτε έτσι. Ήθελα λίγο να δούμε πώς μπορούμε, τι μπορούμε να δημιουργήσουμε. Δεν τη βλέπετε καθόλου. Μπορείτε να μετακινήσετε. Στην αρχή. Το σπουδαιότερο στο Unstroke είναι δύο πράγματα. Αυτό που είπα στην αρχή, πώς γεννήσουμε το πινέλο μας με δύο χρώματα, να είναι ξεκάθαρα εντελώς τα χρώματα και να μην βλέπονται μεταξύ τους. Και δεύτερον, η κίνηση. Αυτό είναι το Unstroke, δεν είναι κάτι άλλο. Η κίνηση είναι η τεχνική που λέμε και θα γίνει στο πινέλι. Και το ένα βλέπουμε το άλλο στην άλλη πλευρά. Τώρα στο πινέλο βάζει πράσινο και λευκό. Πολλές φορές όμως στη μύτη λίγο του λευκού μπορούμε να βάλουμε και λίγο κίτρινο ή το ανάποδο. Να είναι πράσινο και κίτρινο και στη μύτη του κίτρινου να βάλουμε λίγο λευκό για να δίνουμε, χωρίς να το βλέπουμε πολύ, λίγο στη μύτη του για να φαίνεται λίγο σαν τριχρωμία, ας πούμε. Most important when you're learning, this isn't a pen, so you don't hold it this way. Πώς κρατάμε το πινέλο, αυτό είναι σημαντικό, Μάλιστα που σας λέω πάντα, ώστε το πινέλο ή δεν το κάνουμε σαν στυλώδη ή έχουμε ελεύθερο το χέρι μας, η κίνηση δεν πρέπει να φεύγει, να κουμπάμε το χέρι μας και να φεύγει τον καρπό. Πρέπει να είναι στον αέρα το χέρι μας και να φεύγει από τον ώμο μας για να μπορούμε να το δουλέψουμε. Now, this will be covered up, but I'm still going to... Ναι, αυτό θα καλυφθεί έτσι κι αλλιώς, αλλά πρέπει να το κάνει γιατί μπορεί να φαίνεται, να υπάρχουν κενά κλπ. Η ζωγραφιά, το σχέδιο πρέπει να γίνεται κανονικά ακόμα και αν το ξέρουμε ότι θα καλυφθεί. Εκεί που αν δεν βλέπετε καλά, μπορείτε να έρθετε και εδώ, έχουμε και άλλη αίθουσα από πίσω, που θα είστε εντελώς στην ευθεία, αν θέλετε. Εδώ το κάνω και εγώ καλά. Μέχρι και τα φύλλα το κάνω και εγώ καλά. Θα δούμε μετά τι θα κάνω. Φιλαράκια. Το πρώτο μάθημα. Are there any left-handed things? Αν υπάρχει αριστερόχειρας εδώ, υπάρχει κάποιος αριστερόχειρας. No problem, you just reverse what we do. So. Το πρόβλημα είναι για το δάσκαλο. Το πρόβλημα είναι για το δάσκαλο στον αριστερόχειρα. The problem is for the teacher. No? No, you just reverse the brush. So, if your left-handed student is sat in front of you, and you're here, when you hold their hand, their right hand, you're in the right hand, they're in the left. Γι' αυτό δεν δυσκολεύω στους αριστερόχειρες. Γιατί είμαι απέναντι. Καθρέφτες, γι' αυτό δεν δυσκολεύω στους αριστερόχειρες. Έχω μια κυρία στην Αθήνα η οποία βλέπει και τα δύο χέρια. Όποτε κουράζεται με το ένα, πάει με το άλλο. Come back to the left. Έχει θέση εκεί. Νομίζω αυτό θα η παλέτα. It will fit this, fits inside, but if you can find these, Ναι, αυτό είναι το πρόβλημα εδώ, δεν έχω βρει ακόμα. Θέλει κάτι σαν φελιζόλ το πιάτο για να μπορεί να στρώνει και να προφάει καλά το χρώμα. Ταιριάζει ακριβώς στην παλέτα αν κάποιος δεν θέλει να έχει αυτό την παλέτα την άλλη που διαχωρίζει τα χρώματα. a couple of things with this. The holes here for your brushes. Okay, this hole here. Goes in there. And
έλεγα και εγώ γιατί αυτή η τρύπα είναι μισή. Αν είδατε μέσα, ίσως πολύ πίσω να μην φαίνεται, στην παλέτα που έχει μέσα που διαφορίζει τα χρώματα έχει βάλει μια ζελατίνη, έτσι. Γιατί μετά αυτή τη μαζεύεις και την πετάς. Δεν χαλάει, δεν υπερώνεται, δεν έχει πρόβλημα. Και είναι πάντα καινούργιο. Είναι μια σαν ζελατίνη, ένα νάιλον. Όχι, δεν ακουμπάει πάνω στο πλαστικό και μετά το μαζεύει αυτό και το πετάει. Και είναι μια χαρά. Είδες, όλα μαγιατημένα είναι. Είναι νομοτή η παλέτα. Παίρνει και λίγο στρίβεις και έχει λίγο. This is a wiggle stroke. Πρέπει λίγο να πηγαίνει να κάνει αυτά τα κυματοειδή, να πάλετε λίγο το πινέλο για να κάνει αυτά τα Very στρέφη. important is when you start is 1, 2, 3. No, I haven't done that Greek actually. 1, 2, 3. It doesn't look like anything now, but wait. Είναι πολύ σημαντικό, αυτό το κάνει και η Ντόνα. Το κάνει και, ενώ εγώ ακόμα δεν το έχω πολύ συνηθίσει, πάντα η πρώτη του κίνηση είναι 3 φορές. Και του λέγαμε όλο το χρώμα φεύγει την πρώτη φορά. Πώς μπορείς να κάνεις σύγχυση? Εδώ με το ζόρι παλεύουμε να γεμίσουμε το πινέλι μας για να μας βγάλει όλο το φύλλο. Κορίτσια, παλεύουμε για να γεμίσει όλο το φύλλο.
With this, like this, we're using just the chisel edge of the brush, straight up and down. But using it in a different way gives you a different flower. And using the same stroke to make a daisy as well. Daisies are very related to the same. Λέει ότι με τον ίδιο τρόπο, απλά πατώντας λίγο διαφορετικά το πινέλο, μπορεί να βγάλει διαφορετικά λουλούδια. Γιατί? Ωραίο τι το πινακάζουμε. Πολύ ωραίο τι το πινακάζουμε. So you always want a stem on the flower, even if you're going to cover that up later. Πάντα θέλουμε στο λουλούδι, ακόμα και αν καλύπτουμε την So, let's do something. One thing about one stroke, you use lots of paint. Lots of paint. But the truth is, it doesn't work right with other paint. Η αλήθεια είναι, λέει, ότι πραγματικά δεν μπορεί να ζωγραφίσει χωρίς να χαλάσει χρώμα και η ζωγραφική, το one stroke σημαίνει ζωγραφική με μία κίνηση. Που σημαίνει αυτό ότι η κίνηση είναι αν ποτίσεις καλά το πινέλι, αν γεμίσεις καλά το πινέλι με τα χρώματα, θα σου βγει με μία κίνηση όλο το λουλούδι, όλο το πέταλο ή όλο το φύλλο ανάλογα για το μέγεθός του. Άρα πρέπει να έχει χρώμα. Γι' αυτό έχουμε και το medium, αυτό το διαλυτικό που λέμε, για να μας βοηθάει να γλιστράει λίγο περισσότερο το χρώμα. Αυτό που βάζει στο τέλος, το ότι βάζει δύο χρώματα και μετά. Είναι αυτό το medium. Για να του μαλακώσει τα χρώματα και να μπορέσει να τα απλώσει ωραία. Δηλαδή να μην κολλάνε. Ναι, αλλά το κάνει ωραία. Θα το κάνει με άλλο τρόπο. Άρα το είπα, του λέω να μάθεις και το άλλο τριαντάφυλλο. Γιατί έχει δύο-τρεις τρόπους για τα τριαντάφυλλα. Αν προλάβουμε τα μαθήματα, θα προλάβουμε. Πόσα θα κάνετε τώρα, είναι τριαντάφυλλα. Θα κάνω 8 νέα project. 8. This is one of the flowers. The new leaf of donut. I saw it in the video. Donna says he wants yours is peony. Okay. Όχι, λέω ότι είναι πεόνια. Είναι πεόνια. Αλλά αυτό το μάθημα. Ευχαριστώ.
Αν το αφήσει έτσι, να είναι με όλοι. Scruffy brush. Αυτό είναι το πινέλο το σκληρό, πώς το λένε. Αυτό που κάναμε, αυτό που κάναμε το κέντρο του ηλιοτρόπου και για πολλά άλλα βλέπετε πώς το κάνει έτσι. Με αυτό το πινέλο γίνονται πολύ ωραία τα τοπία με δέντρα, με βρία, με γεγονάτες που έχει διαθέσει. Γιατί το One Stroke είπαμε δεν είναι μόνο λουλούδια, είναι ζώα, είναι τοπία. Ότι είναι ντάλια. Ντάλια είναι. Πώς λέγεται η ντάλια? Ντάλια λέγεται η ντάλια. Όλα την Ελλάδα λέγεται τώρα. Όλες ελληνικές λέξεις. Να σας πω, δεν ξέρω αν κάποιος είδε και τη διαφήμιση που κάναμε στο Facebook. Έχουμε κάνει ειδική συμφωνία με το πάρκινγκ που είναι από πίσω στην οδό Υψηλάντου. Το 20% μας κάνει. Μην ξεχάσετε το χαρτάκι που έχετε πάρει όσοι έχετε παρκάρει, να σας το σφραγίσουμε για να έχετε το 20%. Όχι για σήμερα, για πάντα. Κάναμε μια ειδική συμφωνία. Όποιος είναι από το Κωνσταντινά θα έχει ένα 20%. Εντάξει, νομίζω, γιατί θα το κάνει εκεί πέρα. Έψαχνα να δείτε να το βάλουμε. Κάτι λέει, αλλά δεν ακούω. Είμαι και λίγο πιο ίσως. Να μην μιλάμε. Αυτό τώρα λίγο για τις κυρίες που λίγο ξέρουν One Stroke. Βλέπετε όπως κάνει τον κυματισμό του φύλου, κάνει και ένα γύρισμα εσωτερικό και συνεχίζει τον κυματισμό, σαν να γυρνάει λίγο το φύλο από τον αέρα σε κάποια σημεία στις άκρες του φύλου. Είναι μια άλλη εκδοχή του να κάνει στα φύλλα. Has anyone decided to book a class now? Play. Again, please. Has anyone decided to book a class? Εάν κάποιος βλέποντας όλα αυτά αποφασίσει να έρθει, άμα τα βλέπει τόσο δύσκολα δεν νομίζω. Δεν είναι τόσο δύσκολα, είναι πιο δύσκολα. Εδώ φαίνονται εύκολα. Είδατε που ποτέ το πινέλο, το λέω για τις κυρίες που κάνουν μαθήματα, δεν τελειώνει ποτέ το χρώμα. Ποτέ δεν τελειώνει και πόσα κάνει. The answer? No answer. That's why I wanted to see that this. I'm joking. The humor part. Okay. Είμαι τυχερή όταν τον έψαξα να μάθω το One Stroke, αλλά να το μάθω σωστά, να το μάθω πώς το κάνουν από την Αμερική. Γιατί λέμε ότι αυτό που αποφασίζουμε να το κάνουμε, ας το κάνουμε σωστά. Όταν του είπα λοιπόν ότι δηλαδή είσαι εσύ που είσαι 20 χρόνια, που είσαι ο πρώτος εδώ στην Ευρώπη, που είσαι ο αποκλειστικός συνεργάτης της δόνας μου, άρα είμαι τυχερή. Yes, you are. Πολύ απλά. Ναι, είσαι. Σε βρήκα. Εκπαιδεύει πολλά άτομα από όλη την Ευρώπη, πάνε στο εργαστήριό του. Είναι η πρώτη φορά που έρχεται στην Ελλάδα εδώ και γενικώς που πάει σε κάποια χώρα. Μόνο Αγγλία είναι δηλαδή. Είναι εκείνη η βάση του, Αγγλία. Πάνε εκεί, πάμε και τον βρίσκουμε. Αλλά όταν πήγα και του είπα θέλω το επόμενο να έρθει και στην Ελλάδα.
Ελλάδα, από το Γενάρη το είχαμε κανονίσει. Θα έχει και συνέχεια. Με τα event. Δεν νομίζω. Γιατί όταν μου είπα θα τελειώνουμε κατά τις 5 τα μαθήματα, μου λέει δεν νομίζω. Οπότε εγώ είχα όλη τη διάθεση μετά τις 5 να το κάνω κάτι, αλλά να το δημιουργήσω. Είναι πολιτική παρουσία από την τηλεόραση και το ραδιόφωνο. Δεν μπορεί να σταματήσει. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνεις το θέμα. Εάν δεν βλέπετε, κύριε, επαναλαμβάνω, έχει θέση εδώ αν θέλετε να είστε λίγο πιο... Αυτά είναι τα αγαπημένα μου χρώματα. Δεν το τελείωσε. Το πάντσι, το βιολέ. Το βιολέ είναι αυτό. Το έχω κάνει, το πάντσι. Τέτοιο δεν έχω, το μπλε από το δαμάσκι. Γι' αυτό δεν μπορώ να το φτιάξω. Αυτό ξέρει, το χρώμα. He died in Yes. 1990. Yeah, and his widow, that's one stroke. That's where I met her, one trip. Νομίζω ότι και εγώ προς η τεχνική του ήταν λίγο... Ναι, μοιάζει πολύ. Γιατί έκανε πολύ ποτάμι, καταράκες και χρησιμοποιούσε την πεντάλια για να κάνει τις καταράκες. Και εδώ έτσι κάνει τις παραγράφες. Τώρα αυτό παραδείγματο, δεν είχα πει με το είναι το πρόσκληση. Δεν ξέρουμε. Σίγουρα δεν ήξερε ότι είναι αυτό το ίδιο πράγμα. Εντάξει, και η Ντόνα, η Ντιούμπερη, αυτή η Ντόνα Ντιούμπερη, η οποία το εμπνεύστηκε πριν από πολλά χρόνια, κάπου είχε κάποιες ερεθίσματα είχε, δεν ήταν εξαφνικά μαθήκε. I wanted to show you something else, because a lot of people were saying, you only paint flowers. Αυτό που έκανε, θα ζωγραφίσει και κάτι άλλο σε αυτό το λόγο. We do Birds, maybe? birds and insects. We do a lot of insects. One of the ways, if you were painting this at home, this is what I did there. But hopefully up here something, you can paint an insect to cover it. Okay, so, and our insects are usually cute. They're not kind of nasty. So, for this one, just half circle for the head. My little leaves. Βελβί.